λουλούδια, τι κάνετε, πώς είσαστε, ελπίζω να είσαστε όλοι και όλες καλά. Ξέχασα να ανάψω τα λαμπάκια του δέντρου. Λοιπόν, και όπως τα είδατε, με το που ξύπνησα έτρεξα κατευθείαν στον υπολογιστή. Θέλω να σας πω ότι... είδα κάπνα ξαφνικά, αλλά είναι από τζάκι και λέω τι γίνεται. Ωραίος βροχερός καιρός σήμερα, εμένα μου αρέσει έτσι αυτός ο βροχερός καιρός. Λοιπόν, ήθελα να σας πω ότι σήμερα, ξημέρωνη ημέρα, είχε αλλάξει ημέρα, έζησα τη χειρότερη μέρα μοντάζ που έχω ζήσει την τελευταία δεκαετία που κάνω YouTube. Πραγματικά σας το λέω, ήταν η χειρότερη μέρα μοντάζ. Αυτό μόνο έχω να πω και να δηλώσω. Πέρα από αυτό που σας είπα χθες, που παίχτηκε και έκατσα να το ξαναφτιάξω, την ώρα που τελειώνω με το βίντεο και το τελευταίο πράγμα που κάνω είναι να βάζω το Instagram αυτό εδώ, συνειδητοποιώ ότι το χριστουγεννιάτικο που έφτιαξα δεν υπήρχε πουθενά. Σβήστηκε διαμαγεία, σβήστηκαν τα αρχεία που είχα κατεβάσει για να τα φτιάξω όλα αυτά. Δεν μπορώ να καταλάβω τι έγινε. Πραγματικά δεν μπορώ να καταλάβω τι έγινε. Τέλος παντών και έφτιαξα ένα καινούριο. Μου πήρε πάρα πολλές ώρες. Την πρώτη μέρα μου πήρε γύρω στις 4 ώρες μέχρι να τα συλλέξω και. Αλλά τώρα επειδή ήξερα τι θέλω. Αχ, μόνο το σκουφάκι του Άγιου Βασίλη δεν ξαναβρήκα. Οπότε πήρα έναν φιόγκο και έβαλα. Θα το είδατε ότι είναι έτσι διαφορετικό. Ήτανε δράμα. Δράμα. Κοιμήθηκα πάρα πολύ αργά. Το μεταξύ ξύπνησα και πάρα πολύ νωρίς. Μάλλον από το άγχος μου. Γιατί έβαλα το βίντεο να ανεβαίνει και μετά απλά το παράτησα. Δεν κάθισα να ασχοληθώ καθόλου. Να φτιάξω τις ρυθμίσεις κλπ. Και στο βιολογικό μου ρολόι με ξύπνησε στις 7, μάλλον από το άγχος και από το στρες, να ξυπνήσω νωρίς, να προλάβω να ετοιμάσω το βίντεο. Και εννοείται ότι επεισόδιο από το La Casa de Papel ποτέ δεν είδα. Ο Αλέξανδρος κοιμάται, αλλά μιλάω λίγο έντονα έτσι και δυνατά. Μπας και ξυπνήσει. Να, ήδη κούνησε το ποδαράκι του τώρα. Γιατί θέλω να πάμε στα Τζάμπο. Έχουμε δώσει με την αδερφή μου ραντεβού 11 και 10. Ραντεβού έξω από τα Τζάμπο να πάμε, θέλω να πάρω κάτι τελευταία πράγματα για τα δωράκια που θέλω να κλείσω και κάτι άλλο θέλω. Τώρα δεν μου έρχεται τι άλλο θέλω, αλλά θέλω και κάτι άλλο το οποίο δεν μου έρχεται. Λοιπόν, θα βάλω μουσική γιατί δεν βλέπω τον Αλέξανδρο να ξυπνάει. Έχω πάρει αυτό το ηχείο, το οποίο είναι αδιάβροχο. Οπα. Το παίρνω μαζί στο μπάνιο, μα θέλω να κάνω μπάνιο και να ακούω μουσική, συνδέεται με το κινητό. Και ο ήχος του είναι εκπληκτικός και δεν ήταν και πάρα πολύ ακριβό. Δηλαδή θεωρούσα ότι θα είναι πιο ακριβό, αλλά όχι, δεν ήτανε. Και πες τι να το συνδέσω. Να ξέρετε, αυτό το ηχειάκι και βαράει πάρα πολύ δύνατα. Αυτό εδώ είναι το νούμερο 4 νομίζω. Αν θυμάμαι καλά, το νούμερο 4. Λοιπόν, και τώρα πάω να βάλω χριστουγεννιάτικη μουσική να ξυπνήσω τον Αλέξανδρο, γιατί δεν βλέπω να ξυπνάει. Τώρα θα με περάσετε για τρελή, αλλά κάποιες θα με καταλάβετε. Θα με καταλάβετε, είμαι σίγουρη. Μου αρέσει αυτές τις μέρες που βρέχει, που είναι έτσι βροχερά, επειδή νιώθω ότι η ατμόσφαιρα εδώ στην Αττική, που τέλος πάντων, είναι χάλια. Νιώθω ότι όταν βρέχει καθαρίζει η ατμόσφαιρα και ότι είναι μια πάρα πολύ ωραία ευκαιρία να ανοίξεις ένα παρεαρέτο σπίτι. Οπότε τώρα είναι μια πάρα πολύ καλή ευκαιρία για μένα να ανοίξω και να τεινάξω λίγο το πάπλωμά μου έξω, να στρώσω, να βάλω τα αρώματά μου. Είναι μια διαδικασία η οποία εμένα μου φτιάχνει την ψυχολογία. Όσο περίεργο και αν σας φαίνεται, δεν ξέρω. Νιώθω ότι όταν ο χώρος μου είναι περιποιημένος και ωραίος και μυρίζει όμορφα και η ατμόσφαιρα είναι καθαρή, νιώθω ότι είμαι κι εγώ πιο ήρεμη και πιο χαλαρή. Και τώρα είναι αυτή η αγαπημένη ώρα που θα ψεκάσω το δωμάτιο με το αγαπημένο μου χειμερινό αρωματικό. Είναι το Jo Malone, το οποίο είναι με ευκάλυπτο και πεύκο και μυρίζει. Πάρα πολύ ωραία, αλλά είναι μόνο για χειμώνα. Λοιπόν, σήμερα τζινάκι από Ζάρα, το χθεσινό.
Και αυτό το τέλειο πουλοβεράκι από Calm Tees με τις φραουλίτσες, δεν είναι πάρα πολύ ωραίο. Έχω κάνει και το μαλλί της θεότρελής και πάμε να ντύσω και τον Αλέξανδρο λίγο γρήγορα γιατί θα αργήσουμε. Αλέξανδρε, έλα να δουν και το δικό σου το ντύσιμο, γέλα. Γέλα, πες φορά ένα τζινάκι και ένα τέλειο πλεκτούλι από πάνω. Σε ένα πολύ ωραίο μπορντό χρωματάκι και η τζινάρα μου είναι τέλεια. Ε! Ένα κοτόπουλο, δύο κοτόπουλα, τρία κοτόπουλα. Αλήθεια τώρα. 100 κοτόπουλα. Θες να τραβήξεις λίγα πλάνα. Προσοχή, τα πλάνα που ακολουθούν τα έχει τραβήξει ο νηψιός μου Γεράσιμος. Φιλική ενημέρωση, πάρετε καμιά δραμαμίνη. Αυτά είναι τα νύψια μου μπροστά. Αν είναι δυνατόν. Γεια σας, σήμερα θα σας κάνω ένα haul video που αγοράσα κάτι πράγματα η φιδία μου η Μαρινέλη. Το πρώτο πράγμα που αγόρασε είναι αυτά. Είναι popcorn. Και εδώ έχω αυτό. Ωραίο. Αν είναι ωραίο, κάντε ένα like και μια εγγραφή. Καλά Χριστούγεννα. Καλή πρωτοχρονιά, καλές γιορτές. Για πες πως θα γυρίσει. Πραγματικά δεν ξέρω τι πλάνα θα δείτε σε αυτό το βίντεο. Το τι τράβηξε ο Γεράσιμος ανιψιός μου. Ο Γεράσιμος ανιψιός μου είναι 8. Και θα γίνει 8, θα γίνει 8, δεν είναι ακόμα 8. Και λέει ότι θέλει να γίνει YouTuber μεγαλώνοντας και μου ζήτησε την κάμερα όταν πήγαμε στα Τζάμπο για να τραβήξει πλάνα, να δει πως είναι. Λοιπόν, πήρα δύο τέτοια κουτάκια. Ήταν της αδερφής μου ιδέα να πάρουμε αυτά τα κουτάκια για να βάλουμε μέσα μελομακάρονα και κουραμπιέδες. Αντί να τα έχουμε σε πιατέλα, να τα έχουμε έτσι κλειστά. Οπότε θα τα πλύνω για να μπουν τα μελομακάρονα μας και κουραμπιέδες μας όταν με το καλό έρθει η ώρα. Πήρα αυτά εδώ τα τρία σφουγγαράκια, τα οποία είναι μέρος δώρου για κάποιους, δεν θα πω για ποιους, αλλά είναι μέρος του δώρου τους. Κοιτάξτε τι ωραία που είναι. Αυτή ως εδώ συνδυασμός του καφέ με το ροζ μου αρέσει πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Επίσης, πήρα αυτά εδώ, τα οποία θα τα ανοίξω. Εγώ θέλω να χρησιμοποιήσω τα 4 από αυτά. Αλλά θα το ανοίξω γιατί ξέρετε τι θέλω. Όταν πήρα τα νύψια μου τηλέφωνο και τα ρώταγα τι δώρο θέλετε να σας πάρω για τα Χριστούγεννα, τα πιο μεγάλα από τα νύψια, τα δύο μεγαλύτερα δηλαδή, ζητήσανε χρήματα. Οπότε, επειδή θα τους δώσω χρήματα, έλεγα τόσες μέρες πού μπορώ να βάλω τα χρήματα για να τους τα δώσω, έτσι σε κάτι πιο γιορτινό, σε μια πιο γιορτινή συσκευασία. Και πήρα αυτά εδώ τα σακουλάκια. Ούψ, το χάλασα το ένα, έτσι δεν άντεξα. Καλά, θα το κολλήσω. Το οποίο, κοιτάξτε, τους βάλω τα χρήματα εδώ μέσα και θα τους τα δώσω εδώ. Δεν είναι πάρα πολύ χαριτωμένο. Δεν ξέρω, μου άρεσε πολύ σαν ιδέα για να μην τους τα δώσω έτσι απλά. Επίσης πήρα δύο κεράκια
με το νούμερο 2, γιατί δεν ξέρω ποιο θα ταιριάζει με την τούρτα του Αλέξανδρου. Οπότε πήρα και ένα χρυσό και ένα σημείο. Νομίζω πως τα σημεία θα ταιριάζει με την τούρτα που του έχουμε παραγγείλει. Περιμένω τώρα από εβδομάδα να μου έρθουν και κάποια πράγματα από Σέιν που έχω παραγγείλει για το πάρτι του Αλέξανδρου. Και θέλω να σας πω ότι ό,τι παρήγγειλα από το Σέιν για το πάρτι του Αλέξανδρου είχε ακριβώς τα ίδια στο τζάμπο. Τέλος πάντων, παρήγγειλε και εγώ κάτι στεκούλες και κάτι τέτοια που ανυπομονώ να έρθουν, γιατί θέλω να σας πω μια ιστορία για αυτές τις στέκες που σας λέω και σας ξαναλέω. Πήρα ένα διακοσμητικό χριστουγεννιάτικο. Αυτό εδώ. Το πήρα για τον παππού μου, γιατί αύριο είναι και τα 40 του παππού μου και θέλω έτσι να του βάλω στο νέο του σπιτάκι κάτι έτσι χαρούμενο και σταματάω, δεν λέω άλλα. Και έτσι όπως ήμασταν μέσα στους διαδρόμους του τζάμπο, πέτυχα κάτι πάρα πολύ ωραία πιατάκια, τα οποία μου αρέσανε πάρα πολύ έτσι για το πρωινό μας ή για ένα απλό κέρασμα. Και είχε ένα, καθίστε να σας δείξω, δεν βγαίνουνε, σε αυτό το κουτί τα είχε μέσα, κοιτάξτε. Λοιπόν, δεν θέλουν να βγούνε. Παιδιά, είχε ένα, δύο, τρία, τέσσερα πιατάκια. Έχει αυτό το σχεδιάκι, αυτό, αυτό και αυτό. Μ' αρέσανε πάρα πάρα πολύ, πάρα πάρα πολύ όμορφα. Νομίζω ότι έχει 6 ευρώ αν δεν κάνω λάθος και τα 4 μαζί. Έχει και άλλα ωραία πιατάκια και πιο οικονομικά από αυτά. Δηλαδή είχε πιατάκια με 70 λεπτά έτσι τέτοιο στυλ χριστουγεννιάτικα. Και μετά πήρα και αυτές τις τρεις, τις απλές, στο φυσικό χρώμα, χάρτινες τσαντούλες, για να βάλω τα δωράκια αυτά μαζί με τα σφουγγαράκια. Δεν μπορώ να πω τώρα τι είναι, να σας δώσω και ιδέες, αυτό μου κακοφαίνεται, αλλά τι να κάνουμε, γιατί θα τους χαλάσω την έκπληξη. Και πήρα έτσι απλές και δεν πήρα γιορτινές, γιατί θα τις κάνω εγώ γιορτινές. Έχω παραγγείλει κάποια πράγματα από Σέιν και κάτι κορδελάκια που έχω για να τις κάνω εγώ έτσι όμορφες και χαρούμενες. Και αυτά πήρα. Δεν πήρα τίποτα σημαντικό. Τώρα θα σας αφήσω. Ο Αλέξανδρος κοιμάται. Ταλαιπωρήθηκε για να κοιμηθεί, αλλά παρόλα αυτά κοιμάται. Και θα μπω για ένα μπανάκι, γιατί προχθές, πέρα από τον ανιψιό μου τον Παναγιώτη, ο οποίος είχε γενέθλια, έγινε 10. 10 χρονών και ο ανιψιός μου ο Παναγιώτης. Παιδιά, είναι απίστευτο πώς μεγαλώσαν έτσι τα παιδιά και εμείς μαζί. Ναι. Είχε και ένας πολύ καλός φίλος του Κανάκη που τον έχει παντρέψει κιόλας ο Κανάκης, τον φίλο του τον Δημήτρη, είχε γενέθλια και μας κάλεσε σήμερα το απόγευμα. Βέβαια ο Κανάκης δεν θα μπορέσει να έρθει, αλλά θα πάω εγώ με τον Αλέξανδρο, γιατί έχουν και μια μικρή, μια μπουμπού η οποία είναι στην ίδια ηλικία με τον Αλέξανδρο. Και θα πάμε έτσι να παίξει, γιατί δεν θα έχει κόσμο. Θα είναι μόνο τα παιδιά αυτά, το ζευγάρι αυτό με το κοριτσάκι και άλλο ένα φιλικό μας ζευγάρι, όπου η Χριστίνα περιμένει το πρώτο του παιδάκι. Και αυτά. Αυτά σας αφήνω, πάω να κάνω ένα μπάνιο, λίγο να ανανεωθώ. Και τα λέμε πάλι σε λίγο. Λοιπόν, είμαι έτοιμη να φύγουμε. Φοράω αυτό το υπερτέλειο τζιν, παιδιά, είναι πάρα πολύ ωραίο. Που έχω πάρει από μάγκο φετινό. Φορά αυτή εδώ πέρα τη μαύρη τη ζώνη που μου πήρε η φίλη μου η Άντα για τα γενέθλιά μου. Γεια σου φιλενάδα Άντα, που μου κάνεις παράπονο ότι δεν σου λέω ένα γεια στα βίντεό μου. Ορίστε, γεια σου. Λοιπόν, και αυτή εδώ πέρα την μπλούζα που έχει αυτή εδώ από Ζάρα είναι, αλλά είναι λίγο προπολεμική. Και φορώ και αυτό το υπερτέλειο χειροποίητο κολλή από Life Likes, το οποίο είναι λευκαδίτικο και έντιμα. Δεν είναι υπερτέλειο. Αυτά. Πάω να ντύσω και τον Αλέξανδρο, τα πρωινά θα του βάλω. Τώρα παίζει να μην με ακούτε, γιατί το μικρόφωνο είναι από την ανάποδη πλευρά. Τέλος πάντων, θα το δυναμώ όσο μπορώ. Και φύγαμε. Φύγαμε γιατί έχουμε να πάμε μισή ώρα δρόμο και. Επέστρεψα και όπως πάρα πολύ καλά θα καταλάβατε, ξέχασα την κάμερα στο σπίτι. Λοιπόν, πάμε να ανοίξουμε λίγο το κουτάκι. Ο Αλέξανδρος τώρα κάνει μπάνιο με τον μπαμπά του. Οπότε θα το ανοίξω μόνη μου. Έχω αρχίσει λίγο να το φυλάω, γιατί βρήκαμε
το προβατάκι που είχαμε χάσει και τώρα χάσαμε το κρεβατάκι του Χριστούλη. Λοιπόν, εδώ. Βλέπετε, είναι ο Ιωσήφ από ό,τι φαίνεται. Λοιπόν, και τώρα πάμε στο νούμερο 5 του Look Fantastic. Εξακολουθώ να μην βρίσκω δύο προϊόντα μέσα. Και έχει μέσα από Avenda. Παιδιά, Avenda είναι από τις πιο ωραίες εταιρείες με προϊόντα μαλλιών. Και αυτή εδώ η κρέμα είναι καταπληκτική. Θεραπεία, leave-in είναι, το αφήνεις. Πάρα πολύ ωραίο προϊόν. Η Avenda γενικότερα έχει πάρα πολύ ωραία προϊόντα. Σας τα προτείνω. Και στο 5 της NYX έχουμε ένα Soft Matte Lip Cream. Αυτό. Λοιπόν, παιδιά, και από αύριο επίσημα ξεκινάει και του κανάκι η άδεια, η χριστουγεννιάτικη άδεια, και μπορώ να πω ότι είμαι πάρα πολύ χαρούμενη γιατί θα αρχίσει το μοντάζ μου να γίνεται ακόμα πιο εύκολο από ό,τι ήταν πριν. Και εντάξει, θα κάνουμε έτσι και καμιά βολτούλα μαζί, ίσως καμιά εκδρομή, σκεφτόμουν, όχι να πάμε να μείνουμε κάπου, εκδρομή, απλά εκδρομή. Και ξέρετε τι θέλω να ρωτήσω εσάς τις μαμάδες που έχετε πιο μεγαλύτερα παιδιά από τον Αλέξανδρο. Πήγα τον Αλέξανδρο στο σπίτι της φίλης μου της Μάρης για να ασχοληθεί έτσι λίγο και με την μικρή του, την Εύη, να παίξουν, να δω. Αλλά ακόμα δεν είναι στη φάση που παίζουν. Ο Αλέξανδρος θα γίνει 2 σε λίγες ημέρες, 20 του μήνα. Οπότε ο Αλέξανδρος ακόμα και το κοριτσάκι δεν είναι ακόμα στη φάση του να παίξουν μεταξύ τους και να αλληλεπιδράσουν. Το μόνο που είδα ότι έγινε ότι κοιτιόντουσαν, απλά άρπαζε το ένα παιχνίδι από το άλλο αυτό. Και ήθελα να ρωτήσω πότε, σε ποια ηλικία, αν θυμάστε, ξεκινάνε να παίζουν μαζί με τα υπόλοιπα παιδάκια. Αυτό ήθελα να δω. Και αυτά, αυτά. Νομίζω δεν έχω να σας πω κάτι άλλο. Αύριο θα είναι έτσι μια αρκετά ήσυχη μέρα, γιατί ήδη λίγο η ψυχολογία μου έχει πέσει. Αλλά λέω, αν τέλος παντών συνεχίσω έτσι να μην είμαι πολύ καλά, να τυλίξω τα δώρα έτσι λίγο για να ανέβει η ψυχολογία. Οπότε αυτό λέω να κάνουμε αύριο, μήπως τυλίξουμε δώρα, να σας δείξω και κάποια δώρα που ίσως μπορώ να σας δείξω. Τι να μπορώ, δεν μπορώ. Τέλος παντών, και μου λείπουν ακόμα άλλα δύο δώρα για τα οποία δεν μπορώ να σκεφτώ τι να πάρω. Και θα ήθελα έτσι τη βοήθεια σας, γιατί θα σας πω, δεν έχω πάρει δώρα για τους γαμπρούς μου. Για τον άντρα της αδερφής μου της Εμιλίας και για τον άντρα της αδερφής μου της Ματίνας. Δεν μπορώ να σκεφτώ τίποτα για να τους πάρω. Οπότε αν θέλετε, σας παρακαλώ, δώστε μου τα φώτα σας, βοηθήστε με στο τι μπορώ να τους πάρω. Πέρσι τους είχα πάρει στον έναν μια ζακέτα και στον άλλον μια μπλούζα. Φέτος έλεγα να πάρω έτσι κάτι διαφορετικό, όχι σε ρούχο, αλλά τι. Δεν ξέρω, έχω δυσκολευτεί φέτος. Αυτά. Δεν έχω να σας πω κάτι άλλο. Χάρηκα πάρα πολύ που μετά από τόσο καιρό έτσι μαζεύτηκα με κάποιους από τους φίλους. Βασικά είναι φίλοι από τη μεριά του Κανάκη. Από εκεί τους γνώρισα. Και χάρηκα έτσι που βρεθήκαμε και έστω αυτές οι 2-3 κουβέντες. Δεν μπορείς τώρα να κάνεις και ακριβώς κουβέντα όταν έχεις και ένα παιδί που πρέπει να το κοιτάς, να προσέχεις, να κάνεις. Είναι εντελώς διαφορετικό. Είμαστε σε μια εντελώς διαφορετική φάση. Αυτά. Σας χαιρετώ. Σας φιλώ. Να μου σβήνει το κόκκινο της μπαταρίας και μπορεί να μην προλάβω καν από καληνύχτα. Θα προλάβω. Σας φιλώ. Μουα. Αύριο πάλι όλοι εδώ.